Το 1998, με προεδρικό διάταγμα, ιδρύθηκε νέα ειδίκευση στο τμήμα Ξένων Γλωσσών, Μετάφρασης και Διερμηνίας του Ιωνίου Πανεπιστημίου με τίτλο «Ισπανική γλώσσα και πολιτισμός» και η διδακτική της ως ξένης γλώσσας. Η ειδίκευση κατάφερε να επιζήσει με διάφορους τρόπους για 15 χρόνια. Το 2013, με νέο προεδρικό διάταγμα και υπό τις επιταγές του Σχεδίου Αθηνά, η ειδίκευση καταργείται και θεωρητικά συγχωνεύεται με τις ήδη υπάρχουσες ειδικεύσεις του τμήματος. Στην πράξη, όσοι και όσες φοιτούμε στο τμήμα, ερχόμαστε αντιμέτωποι με μια πρωτοφανή κατάσταση αδιαφορίας. Ουσιαστικά, το τμήμα υπολειτουργεί. Τον Οκτώβριο, μετά τη λήξη της εξεταστικής περίοδου του Σεπτεμβρίου, περιμέναμε μάταια να ανακοινωθεί το πρόγραμμα μαθημάτων μας για το χειμερινό εξάμηνο. Το πρόγραμμα όμως δεν ανακοινώθηκε ποτέ και κάπως έτσι μείναμε μετέωροι να αναρωτιόμαστε τι πρόκειται να γίνει. Ουσιαστικά πλέον δεν κάνουμε κανένα μάθημα. Με αφορμή όλα αυτά τα προβλήματα, εμείς οι φοιτητές της ειδίκευσης Ισπανικής Γλώσσας και Πολιτισμού του Τμήματος Ξένων Γλωσσών, Μετάφρασης και Διερμηνίας του Ιωνίου Πανεπιστημίου, αποφασίσαμε να δράσουμε. Έχουμε αποστείλει επανειλημμένως αναφορές στην Βρυτανία, στη συνέλευση του τμήματος, στους αρμόδιους φορείς γενικότερα, χωρίς όμως να έχουμε λάβει καμία επίσημη απάντηση. Στις ερωτήσεις σχετικά με την ειδίκευσή μας, η Γραμματεία δεν είχε καμία απάντηση να μας δώσει. Εκείνες τις μέρες επίσης είδαμε πως δεν μπορούσαμε να υποβάλουμε ηλεκτρονικά τη δήλωση των μαθημάτων μας, καθώς το σύστημα των δηλώσεων δεν εμφάνιζε τα μαθήματα του προγράμματος σπουδών της ειδίκευσής μας, ούτε καν ως μαθήματα επιλογής. Όταν εξακολουθήσαμε να πιέζουμε με ερωτήσεις, ανακαλύψαμε πως δεν υπάρχει ούτε ένας διδάσκων για να πραγματοποιηθούν τα μαθήματα. Καθώς η ειδίκευση όλα τα χρόνια λειτουργούσε αποκλειστικά με συμβασιούχους και μόλις έναν καθηγητή μέλος ΔΕΠ, το γεγονός ότι δεν επρόκειτο να προκηρυχθούν θέσεις για συμβασιούχους, σε συνδυασμό με το γεγονός πως ο μοναδικός καθηγητής μέλος ΔΕΠ απουσιάζει για έναν χρόνο με εκπαιδευτική άδεια, κάθε άλλο παρά διευκολύνει την κατάστασή μας. Το τμήμα δέχτηκε τους τελευταίους εισακταίους το ακαδημαϊκό έτος 2012-2013. Σύμφωνα με τον νόμο που προβλέπει νήσιν 2 έτη σπουδών, η τελευταία χρονιά που το τμήμα θα απονείμει πτυχία είναι το 2018. Βρισκόμαστε λοιπόν σε μια κατάσταση απελπιστική. Κινδυνεύουμε όχι μόνο να χάσουμε τις επόμενες εξεταστικές περιόδους, αλλά και τη δυνατότητα απόκτησης πτυχίου. Εάν εξακολουθούμε να χάνουμε τις εξεταστικές περιόδους, δεν θα καταφέρουμε ποτέ να αποφοιτήσουμε με αποτέλεσμα να διαγραφούμε, αφήνοντας έτσι τις σπουδές μας ημιτελείς. Αλλά ακόμη και πτυχίο να πάρουμε θα είναι ένα κενό και εικονικό, αφού ελάχιστα μαθήματα έχουν διδαχθεί όπως θα έπρεπε. Δυστυχώς, δεν είναι η πρώτη και σίγουρα ούτε και η τελευταία φορά που ένα τέτοιο ζήτημα προκύπτει σε ελληνικό πανεπιστήμιο. Δεν θα σταματήσουμε τη διεκδίκηση των δικαιωμάτων μας με σκοπό τη βελτίωση της ποιότητας των σπουδών μας. Δεν ζητάμε κάτι παράλογο, παρά μόνο το αυτονόητο. Την πραγματοποίηση των μαθημάτων μας, όπως προβλέπει το πρόγραμμα σπουδών μας.